την ημέρα. Το γιατρό δεν κάνει πέρα. Έτσι αποφασίσαμε να βγούμε στον αέρα. Πήγαν τα καλύτερα μας χρόνια να σπουδάσουμε να γίνουμε γιατροί. Και μας έχουνε του κλώτσου και του μπάτσου στην Κύπρο την αιώνια τη μακαρία γη. Μην τους ακούτε, αυτοί καλά την έχουν. Τα νεύρα μας εμάς και δεν αντέχουν. Ελάτε και ρωτήστε μας να δείτε τι τραβάμε. Εμάς που είμαστε δίπλα τους και τους υπηρετάμε. You gobble gotta. Ένα μήλο την ημέρα. Το γιατρό δεν κάνει πέρα. Πιστοί στον όρκο του Ιπποκράτη δεν χαρήκαμε μια νύχτα το κρεβάτι. Τρέξε γιατρέ, ο ασθενής πεθαίνει. Και δίπλα η γυναίκα κρίση να παθαίνει. Ένα μήλο την ημέρα. Το γιατρό δεν κάνει πέρα. Ούτε 2, ούτε 3, ούτε 10 υπουργεία. Και όμως σας ευχόμαστε να έχετε υγεία και να κρατήσετε μακριά από τα νοσοκομεία. Ένα μήλο την ημέρα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 5 και 3, 8 και 3, 11. 11 γράφουμε έναν και κρατούμε ένα. Και 3, 4 και 4, 8 και 5, 13 και 7, 20 και 9, 29 και 7. Μίμη 29 και 7 πώς θα κάνουν? Ένα λεπτό. 29 και 7 ρε. 29 και 7. Άτε Γιώργο μου, πιάσε μηχανούδα να τελειώνουμε. Ναι, σπάζε. Τι ρε Ανδρέα, Μίμη βρες το. Πώς να το βρω και με 40 ποδαρούσα. 10 δάχτυλα έχω. Βάζει τον ποθιός. 29, άντε ρε Μιχάλη, κανεί έξυπνα βρίσκα. Μίμη τέλειωνε. Σύγχυσε με, είπε μου για τα πόδια μου και σύγχυσε με. Αχ, δεν το πιστεύω. Αν δεν το πιστεύεις, έλα να κάνουμε τα εσύ. 29 και 7, άτε Μίμη. 29 και 7 είπα. Δεν και τελειώνουμε. Όσα είπαμε. Ανδρέα, σταμάτα να χαρείς, σταμάτα να χαρείς. Μίμη τέλειωνε, λάλε. Μάνα μου, εγώ ποια είναι η μέση. Α, δεν έχω μέση εγώ. Και εκείνη η Λούγκα, επίε μου εμείς ήμουν να χαρτωθεί. Αφήκαν μας μόνες μας τα μέσα, κατάλαβες. Θέλουν μαύρους τα μέσα. Αντωνική, δάμε έναν καφέ. Θέλεις να ακούσεις, φαίνεστε μου τώρα, α? Είναι που πάει σκολ. Σφαγγαρίζω, θωρείς. Σφουγγαρίζεις, πάρε τα 2 λεπτά και κάνε μου έναν καφέ. Χαρά στο πράγμα. Θεέ μου, δώσ' μου υπομονή. Χαρά στο πράγμα που σου ζητήσαμε, κόρη. Κάμε κόρη να σου. Έχει γούστο να μου έχει και παράπονο τώρα. Έχω κόρη, έχω καλό έχω. Τι τα παράπονο να έχεις, πέ μου, λάλε να δούμε. Τίποτε. Τίποτε, κάμε τη δουλειά σου και αφήνει με εμένα. Να περάσω. Άκου τον αχάριστα, να περάσω. Τι ελήφθηκες σιόρ, το φαΐ σου έχεις το. Τα ρούχα σου τα πλημμένα έχεις τα. Κοπήκαν οι κουτάλες μου να σε πλύνεις σκότα και να σε σιδερώνω. Να μην ξαναγγίσεις πας τα ρούχα με, εντάξει. Θα ξαναγγίσω. Ποιος θα σου τα κάνει, θα τα κάνεις μόνος σου. Θα βρω γυναίκα να μου τα κάνει. Ποτσίτα όδε, πάλε το ίδιο φτωλί. Θέλεις μου πάλε γυναίκα. Ναι, θέλω, γιατί πειράζεσαι. Μεν αρκεψείς, γιατί θα σου ξανασχίσω την κεφαλή σου. Όλα, έκαμες δισέγγωνο και γυρεύκεις μου γενέκαν ακόμα. Όχι να μου αρρώνεις εμένα, εντάξει. Έκαμε κοπετούινο ο Αντρίκος και έφτασα εγώ. Όχι, ναι. Να φύγω. Όμως είναι και λέμε να πάθουμε τίποτα. Όχι, μάνα μου. Κύριε Γαμπή, 29 και 7 πώς θα κάνουν, σε παρακαλώ. 36. 36, ευχαριστώ. Και έναν που κρατούσαμε. Ποιον έκρατησε. Τίποτε. Όχι, μάνα μου, χάσαν όλοι τα μέσα. Τέλειωσε. Δόξα σοι ο Θεός, έσπασες μας να κάνεις μια πρόσθεση. Πόσα φκαινούν? 839 λίρες. Καθαρά. Καθαρά, τα έξοδα εύκολα. Καλά ρε παιδιά, 839 λίρες. Ο καθένας είναι καλά. Μα ποιος καθένας, Μίμη μου? Τι εννοείς ποιος καθένας, ο καθένας από εμάς. Όχι, ενούλοι μας μπορούν να πιάσουμε 839 λίρες, Έλενα. Τα πράγμα. Ένα λεπτό, δηλαδή πρέπει να διαρρέσουμε το 839 δια 5. Ποιος είναι να το βρει ρε παιδιά βαρετά? Δεν κατάλαβα, για δουλειά ενός μήνα 839 δια 5. Μην πανικοβάλλεστε ρε παιδιά, μην πανικοβάλλεστε, είναι εύκολο. Το 5 στο 83
πάει 16. Κάτω και το 3. Μίμη! Τι, πάει 16. Κατάλαβες. Έναν καφέντη σε ζητήσαμε. Καλό ρε Αντρονίκη, καλό. Θα σε σάσω εγώ. Θα σε μάθω εγώ να σέβεσαι τον τζίρι σου. Ακόμα μάσεσαι. Μα έχουμε, ακόμα δεν είδες τίποτα. Δεν έχεις νη να δεις μπακύρα μου, λέω, έξερε το. Τα πότε είδαμε την μπακύρα σου, σε όρθιο να τη δούμε τώρα και φοητσάζεις μας. Άκου την αχάριστη. Ρε, εξήγασες τότε που αρμάστηκες που τα είσαι όλο το ορκό. Είναι 92 λίρες που ξόθηκιασα. Έδωσε και τούτος 92 λίρες να μας αρμάσει και να μας το φακάω που να πεθάνουμε. Να σου τα δώσω, Σιόρ, να σου τα δώσω. Να μου τα δώσεις, να μου τα δώσεις, ρε, να μου τα δώσεις, καλά μου τα δώσεις. 92 λίρες, εγώ να δεν σηκώ και μας το στράβωνο, ξέρεις το, και το κάτσι μου. Να μου πεις εμένα, χορκάει το και δεν βάλω το στόχο. Να ντρέπεσαι τίποτε πιο. Έχω σε τόσα χρόνια, σάζω έχω σε έσω μου. Έχει μέσα, έχει μέσα σου, έχω σε εγώ έσω μου. Σήκου τώρα. Σύναξε τα πράγματα σου και θα πάει τώρα στο χορκόνε, τέλειωσε. Να μου αρρώνεις εμένα, να ακούεις. Άτε να δω, ρε, του Αντρίκου κάθε καλοκαίρι που έρχεται από τις σπουδές του, ποιος του έδια λίρα άκοπιν κάθε πολλά. Πόσα καλοκαίρια είστε, 3-4? Ναι, έδια σου μια που έφευκε και μια που έρχεται του. Αν και εκείνα έφαγε στο δεκάλυρο πάνω του. Έδια του και που έφευκε, τσιπερλώσει μου. 166 λίρες έκαστος ρε παιδιά. 166 λίρες, πού να τις φάμε. Να πάθω έμφραγμα. Θα βγάλετε 3% άμυνα. Ευκάλαμε τις αποκοπές, είπαμε είναι καθαρά. Α, εντάξει καλό. Τι εντάξει, Ανδρέα μου, σπουδάσαμε γιατροί για να παίρνουμε μισθό 166 λίρες. Τι να κάνουμε, Έλενα, τόσα έπιασα. Όχι, Μιχάλη μου, παραπάνω που επιάναμε, αλλά θέλαμε και 2 γραμματές. Εμείς θέλαμε 2 γραμματές. Εμείς επερνούσαμε και με τη Θεοδώρα. Εσύ έθελες την άλλη γιατί μίλανε 7 γλώσσες η μίση μου. Όχι η μίση μου, Ανδρέα, μιλούσε η γυναίκα 7 γλώσσες. Και επειδή μιλούσε εκείνη 7 γλώσσες έπρεπε να πληρώνουμε εμείς 600 λίρες. Ενώ η άλλη που έπαιρνε 600 λίρες και δεν ήξερε να βγάλει τα μάτια της ήταν καλά. Παιδιά, μην πανικοβάλλεστε. Μη συζητάτε άδικα. Από τον επόμενο μήνα θα πάμε πάρα πολύ καλά. Ναι, πού το βασίζεις, Μίμη μου τούτο. Μίμη, άκουσες για καμιά επιδημία, τίποτε. Φύγαν οι 2 Θεοδόρες. Αραβωνιάστηκε και η Λούγκα. Περίμενε. Έχουμε και λέμε. Αμέσως γλιτώνουμε 600 και 600 και 250. Μα η Λούγκα έπαιρνε 250 λίρες. Πολλά, Έλενα μου. Πολλά, Ανδρέα μου, όταν εμείς παίρνουμε 166. Δεν κατάλαβα ένα λεπτό τι είπες εσύ, ότι θα μείνουμε χωρίς νοσοκόμα, δηλαδή θα πιάσουμε ένα άλλη τώρα. Τι να την κάνουμε την νοσοκόμα, Μιχάλη. Γίνεται κλινική χωρίς νοσοκόμα, Έλενα. Την νοσοκόμα θα την κάνεις εσύ, Μιχάλη μου, έτσι κι αλλιώς δεν κάνεις τίποτα εδώ μέσα. Άντε να δω τώρα, η Έλενα τώρα, μιλάει η Έλενα. Την νοσοκόμα θα την κάνει ο κύριος Χαμπής. Άτε ρε Μίμη και εσύ τώρα. Ο κύριος Χαμπής θα πάει σπίτι του. Δεν κατάλαβα. Τι δεν κατάλαβες, Ανδρέα μου. Τι κάνει εδώ μέσα ο κύριος Χαμπής, δεν είμαστε φιλανθρωπικό ίδρυμα. Μα να φύγει ο κύριος Χαμπής. Όχι, τούτο να το ξεχάσεις. Φεύγω. Ακούσες. Φεύγω. Να δεις την αξία του Χαμπή. Αφήνω και να ξαναστραφώ, ακούεις. Αμνήμως ένα ακούει τώρα, κατάλαβες. Άκουσες να μου είπα. Φεύγω. Το γραμμάτιο της πιστωτικής θα το σύσω, ακούεις. Θα τα φάω όλα. Αν τρεφτώ μια Ρουμάνα, θα της τα γράψω όλα. Και τα ριάλια και τα μάγια. Και το Μόρις. Λοιπόν, τελείωσε. Θα κάνουμε αιματηρές περικοπές. Αλλιώς δεν θα επιβιώσουμε. Οικονομία σε όλους τους τομείς. Έλενα μου, μην αγχώνεσαι. Όταν σε λίγο γίνει το ΕΣΥ, θα είμαστε μια χαρά. Μα ποιον εσύ. Εθνικό σύστημα υγείας, Μίμη. Ναι. Ώσπου να γίνει το ΕΣΥ, θα υπάρχουμε εμείς. Ευτυχώς που το κατάλαβες, Γιώργο μου. Παιδιά μου, λέω σας, όταν γίνει το ΕΣΥ, θα γεμίσουμε αρρώστους εδώ μέσα. Μέχρι να γίνει το ΕΣΥ και το ΕΣΥ, Μιχάλη μου, οικονομία.
Η οικονομία, αλλά ο κύριος Χαμπής δεν φεύγει που τα μέσα. Να εξηγούμαστε. Εύκο. 75χρονος εγκατέλειψε την 67χρονη σύζυγον του για τα μάτια Ρουμάνας καλλιτέχνητας. Μπράβο ρε Λεβέντη, καλό. Κουίσαι να πω κάμεν τούτος. Έλα εδώ. Ακόμα είναι φιές. Θα φύγω, μα θα λαλείς χαμπίτσα να κολλούν τα χείλη σου, ακούεις? Θα πάει σαν τούτη, έλα, κιάβασε να δεις. Καταλάβαμε, πέλανε ο γέρος. Γέρο, 75 χρονών είναι να μας τον κάλυψε γέρο. Όχι καλέ, μπαστάρκουρα του. Καλό. Άι να μας κάλυψε, Χριστούς άμα. Θα σε σάσω εγώ. Τι γίνεται κύριε Χαραλαμπέ? Δεν μου θέλεις τη βαλίτσα. Ο χορκό. Τι θα κάνεις στο χορκό μόνος σου, ρε παππού? Φεύγω. Πότε φεύγεις κύριε Χαραλαμπέ? Πότε κλινική, πότε φεύγω. Άκουσες μας? Ποιος να ακούς? Δόξα τω Θεώ, είτε μας άκουσες είτε δεν μας άκουσες κύριε Χαμπή, να πάει στο καλό. Έχουμε και οικονομικές δυσκολίες. Οικονομικές δυσκολίες. Ναι, καιρώνεις με τίποτα κυρία? Όχι, αλλά τρως εδώ. Σταμάτα ρε Λένα, τι λες τώρα? Τρώω, κόρη, τρώω. Τι τρώω, κόρη μου, μια μπουτσεφέη. Δεν θωρείς το μίμη σου μες σαν τη σαρκάν του Δημαρχείου. Κύριε Χαμπή. Είναι που κύριε Χαμπή ρε, μίμη με το μπουκό γεμάτο πάλι. Το ψυγείο, άνοιξε βάωσε με πάω, κάνει με τίποτε πιο. Ορθώ, το πάτε στο γραφείο σου όταν που πάει η Τσέρκης. Να οπείς εμέναν τρώω. Όσα που κάνεις. Όσα κάνεις σου να πιερώσω, να φεύγω, έλα δά. Κύριε Χαμπή, σε παρακαλώ, βάρτα λεφτά σου αμέσως πίσω τώρα. Βάρτα και πιάτσε την βαρίτσα σου και μέσα στο δωμάτιο σου. Ας τον καλέ τον άνθρωπο, αφού θέλει να φύγει, να φύγει. Εσύ σαν θα φύγω. Γιατί ποιοι άλλοι το συζητήσαν, ρε παππού? Η μάνα σου. Κόρη μου ρε. Η κόρη μου ρε που την ανάγκωσα με τόσες στερήσεις ρε. Εγώ άλλον του δρότσου ρε, άτρε κάτι ροτσούσε το έτσι, να χτίζω δόμες του και τα άλλο. Να την νεώσω. Κάτι στο μητσερό ρε, Αλλά αφού δεν με θέλετε, να φύγω. Κύριε Χαμπή, κάτσε κάτω αμέσως. Πού να πάει ρε παππού τώρα μόνος σου? Να πάω έσω μπορεί να πεθάνω. Άντε κύριε Χαμπή να χάρεις. Κάτσε για με που κάθεσαι. Άντε κύριε Χαμπή, με φύγεις και θα ξανανοίξω το ψυγείο. Ναι, τι θα γίνουμε εμείς χωρίς εσένα? Ό,τι θέλετε να γίνετε. Ρε ο Χαμπής, σε τόπο που δεν το θέλω, δεν μηνίσκει να του κόψεις τα πόδια, το ακούεις? Άντε ρε παππού, επειδή επετάκτη μες στη μέση η Έλενα και πέταξε μια μπελάρα την ώρα που συζητούσαμε ότι δεν τα βγάλουμε πέρα γιατί δεν έχουμε αρρώστους. Δεν έχετε αρρώστους. Δεν τα να έχετε αρρώστους, από 5 πλάσματα σας ξέρουν. Τι να κάνουμε κύριε Χαμπή, να βγούμε στους δρόμους και στις πλατείες και να τους λέμε γεια σας έχουμε κλινική, κοπιάστε. Πάρτε μια διαφήμιση. Ρε, τσιμισμένη, δεν το πήρε, τι θα πάρει και μου. Ο κόσμος δεν γίνεται σήμερα χωρίς διαφήμιση. Έγινε μου και ο κύριος Χαμπής ειδικός για το marketing. Να μου το δω. Τίποτε κύριε Χαμπή, άφηστε. Κύριε Χαμπή μου, είναι μια σπουδαία ιδέα του, ήθελα να σε φιλήσω. Μπράβο. Φεύγω, Πού να πάει? Όχι κύριε Χαμπή. Όχι, Όχι, δεν θα ψεύω. Όχι κύριε Χαμπή να χαρείς. Όχι. Κάτσε για με. αφήστε με. Έλα δικό μου. Περίμενε. Έλα γεια μου. Έλα δώστα του χαμπουρκιού ρε, που τον παππούν του να του πεις. Έλα γεια μου. Κι αυτά. Παππού. Όχι, πιάσ' τα ούλα, εντάξει. Δεν έτσι που πιάνει το όνομα μας ρε. Άντε γεια μου. Άντε γεια μου. Άντε. Μείνε κύριε. Όχι, δεν μείνεις. Όχι. Μα τώρα σοβαρό μιλάς ρε Μιχάλη, να κάνουμε διαφήμιση. Να κάνουμε Γιώργο μου, γιατί να μην κάνουμε δηλαδή? Καταρχάς είναι αντιδιοντολογικό.
Είδες εσύ καμιά κλινική να κάνει διαφήμιση? Δεοντολογικό, εξιδιοντολογικό. Αν δεν κάνουμε θα κλείσουμε, Γιώργο. Ναι ρε Γιώργο, να κάνουμε, χάνουμε τίποτε. Το πολύ πολύ να χάσουμε τα ριάλια μας. Ρε, μα είσαστε καλά. Ξέρετε πόσα θέλουν τα διαφημιστικά γραφεία να μας κάνουν διαφήμιση? Θα κάνουμε μόνοι μας. Μόνοι μας. Ανδρέα, πού είναι ο παππούς σου γε μου? Έφυγε. Έφυγε. Τι και λέξερει τούτος ο άνθρωπος. Είπεν το και έκαμεν το. Αγιά τσε. Θα βάλετε. Να βάλετε και στην τηλεόραση, εντάξει. Νάτε ρε παπά, πού πάεις ρε, έλα νάτε. Μου λαλείς παπά, μου λαλείς παπά, δεν έχεις παπά μου τα χάνω και να πάει. Τι προσπαθούμε να βρούμε τώρα? Σλόγαν Γιώργο μου, μια φράση που να την ακούει εκείνος που βλέπει τη διαφήμιση και θα θέλει να έρθει. Ήβρα το. Δεν είναι καλό. Δηλαδή, κάτι που να τερκάζει με το άβατο. Ήβρα το. Στο Άβατον, ελάτε κάθε Σάββατο. Τι με κοιτάτε, τι είπατε? Άβατον, Σάββατο. Είναι καλό, πολύ ωραίο. Άντε ρε Μίμη μου. Τι ρε παιδιά? Ενάρτου ρε Μίμη Σάββατο που είμαστε εγκλειστοί ένας γιατρός μέσα. Α, ωραία. Στο Άβατον, εκτός από το Σάββατο. Πολύ ωραίο. Ήρθαμεν! Παπάκι μας, ήρθαμεν! Πού είναι πιανούλη? Έλειψα λίγο και κλείσαν το. Μόνο μου το γραφείο μου, επιθυμίσα το. Πού είναι η ταπέλα μου? Ευκάλαν την ταπέλα μου! Πολυκλινική Άβατον λέγεται παρακαλώ. Ναι, να σας το δώσω αμέσως. Κύριε Γιώργο, κάποιος κύριος Αντωνίου στη γραμμή. Η Μαρία είμαι, κύριε Γιώργο. Ναι, τέλειωσε η άδειά μου. Να σας το δώσω. Μάνα μου, αγάπη μου. Κοιμήθηκε. Μαρία μου, τι καμνίζαμε μάνα? Αγάπη μου. Έφερε και το μωρό. Πού ήταν να το αφήσω, Ανδρέα μου? Να μείνει σπίτι μαζί του ρε μάνα μου. Μα μ' αρέσει εγώ σπίτι μου, Ανδρέα μου. Επιθυμήσα να δουλέψω. Ρε Μαρία, πώς θα δουλέψεις με το μωρό? Μα δεν το είναι το φρόνιμο που είναι, Ανδρέα μου. Μαρία, τι καμνίζαμε? Μου στραβόρα μου έφερε και το μωρό, αγάπη μου. Κοιμάται, μητέρα, Θα την τζίσω ούσου. Αγαμάται τα κούκλος που έγινε, αγάπη. Ναι, Μαρία μου, να πάει σπίτι και να το πως για μωράδα μέσα. Τι γίνεται εδώ? Καλά σας βρήκα, κυρία Έλενα. Κακώς μας βρήκες, Μαρία μου. Τι κάνεις εδώ? Τι κάνω, ήρθα να δουλέψω. Τι δουλειά να κάνεις εδώ, κοντεύουμε να κλείσουμε. Άκου να σου πω, κυρία Έλενα, η κοπέλα ήταν με άδεια και γύρισε πίσω στη δουλειά της. Άντε να δω. Ναι ρε Έλενα, όχι πελαρζά. Αντρέα μου, δεν είπαμε ότι θα κάνουμε οικονομία? Όχι είπα στη ράση μας. Εντάξει, μου Μεν κλαις και ένα αστεία που λέει, κυρία Έλενα, θα χάσει η μάμα σου τη δουλειά της, όχι. Άδε το, κυρία Έλενα, άδε το. Κάμνε το η ψυχή σου να μην είναι στιγόν του το φτωχόν το μωράκι. Μίμη! Ναι, μα ναι, σας λέω, μάλιστα. Θα αναλάβετε την όλη εκστρατεία εσείς, ναι. Πες το Σλόκα. Πόσα θα στοιχήσει? Δεν γίνεται λίγο πιο κάτω γιατί είμαστε έτσι κάπως σφιγμένοι, Πες τους για το Σλόκα. Ναι, εμείς θα σας στείλουμε τις ειδικές τιμές που θα κάνουμε για αυτή την περίοδο. Εντάξει? Είχατε το Σλόκα. Ευχαριστώ. Στέλνω σε λίγο. Ναι, συγγνώμη. Ναι, γεια σας. Μα γιατί δεν τους είπες ρε Μιχάλη το Να Σλόκα? πληρώσουμε διαφημιστικό γραφείο να μας κάνει τη διαφήμιση. Να τους πούμε εμείς το Σλόκα. Σιγά που να βρουν στο διαφημιστικό γραφείο καλύτερο Σλόκαν από το δικό μου. Εγώ είμαι μάνα στα Σλόκα. Πιένε, στο διαφημιστικό να τους τα πεις εσύ. Λες. Λέω, να ησυχάσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι οι τιμές που είχαμε πριν και αυτές είναι οι τιμές της προσφοράς. Βλέπεις, εχείριση σκολικοειδίτιδος. Από 500 0,0 και 250 0,0. Καταλάβες? 0,0. 0,0, ναι. Κατάλαβα. Άντε Μαρία μου, γράψτε τα να τελειώνουμε. Περιμένουν τις τιμές για να βγει η μακέτα. Τέλειωνε. Μα εξεσυνήθισα, κύριε Μιχάλη. Ενώ πριν ήσουν ξεφτέρι. Μα τι σου έκανα, κυρία Έλενα, από την πρώτη μέρα που ήρθα. Εγώ θυλάζω. Δεν πρέπει να στεναχωριούμε, να κοπεί το γάλα. Να μείνεις στο σπίτι σου τότε, Χρυσή μου, και να μην στεναχωριέσαι. Άντε ρε Έλενα, κάνει. Άντε τώρα. Πού εξύπνησε? Συγγνώμη, αλλά πρέπει να θυλάσω. Γιατί δεν του διάτεξε ένα γάλα ρε παιδιά? Όχι, κύριε Γιώργο, όσα
σαλούνι τρικόγαλα δεν έχει περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Μαρία μου, δεν θέλουμε να μας αναλύσεις το μητρικό γάλα. Πήγαινε και να τα γράψει. Πρόσεχε το μόνο. Είδες η Μαρία γίνει και μάμα, πώς σου φαίνεστε? Εμείς τι θα γίνουμε, Γιώργο μου, άφης τη Μαρία. Δεν κατάλαβα, τι εννοείς? Πόσα θα στοιχήσει η φαϊνή ιδέα της διαφήμισης? Γύρω στις 7. 7 τι? 7.000 λίρες. 7.000 λίρες και πού θα τις βρούμε? Από τη δουλειά μπορεί να πέσει. Ποια δουλειά, είστε τρελοί? Θα μείνουμε άφραγγοι. Ήβρατο. Έλα εις το Άβατον, εκτός από το Σάββατον και δεν θα μείνεις άφραγκος. Φοβερό σλόγγαν. Δίνει αμέσως το μήνυμα ότι οι τιμές μας είναι χαμηλές. Μιχάλη μου, πιάσ' τους σε παρακαλώ και πες τους το τώρα αμέσως. Κανεί με τούτη την ιστορία. Λοιπόν, Έλενα μου, έχει μας εμπιστοσύνη. Σε 3 ημέρες θα γίνει χαμός δαμές, εντάξει. Τη γραμμή σας σε φτιάξει μια ώρα που ναι, όχι τσακώνα. Εσύ ήσουν πίσω. Εσύ ήσουν πίσω. Να σε πιο πίσω. Λίγη ησυχία, δεν μπορείτε. Δεν έκανα. Να που γίνεται, να που γίνεται. Ησυχία. Δάμε την ησυχία να κλινική, δάμε σαγέ μου. Δεν της φαίνεται. Να γράψουμε νούμερα. Αν είναι να πιάμε νούμερα, πηγαίναμε στο νοσοκομείο. Να πάεις κύριε στο νοσοκομείο, ποιος σε κρατάει. Έχουμε τόση δουλειά, κόρη μου, δόξα σε εσάς, δεν τα φύγει. Με τη σειρά σας παρακαλώ. Με τη σειρά σας παρακαλώ. Κυρία Αντρονίκη, να μου στέλνεις 2 μες στο χειρουργείο. Υπνώτιζε τον έναν, εχείριζε τον άλλο για να κόφουμε στράτα. Ποιος έχει σειρά, κύριε? Κύριε, ποιος έχει σειρά? παιδιά! Ναι. Ποιος έχει σειρά για τη μούτιν του? Μούτι. Άντε κύριε. Άντε, θέλει μου τώρα να κάνει Γαλλική κύριε, περαστή. Εσένα ποιος σου μίλησε. Άντε να δω. Τον ήφηκε σε πας στη βέρκα του βοσκού, κατάλαβα. Έχει άλλη έγκυον, γεννήσαμε τις ούλες. Έγκυον. Κυρία. Άντε μάνα μου με την όρεξη σου. Στο καλό. Καλά δεν το γέννησε. Άντε, άλλος. Ποιος έμεινε, ποιος έχει ένα σύνομο? Άλλος με σειρά. Η Αντρονίκη μου, τι κάνεις τόση ώρα? Χρειάζομαι βοήθεια. Τι κάνω, κυρία Έλενα. Προσπαθώ να τους κουμαντάρω τους ούλους. Κύριε, Έφακας, κύριε Βέλλανα, δεν θέλω από εδώ. ναι, παρακαλώ, Άβατον. Ησυχία, παρακαλώ, ένα ακούμε ούτε το τηλέφωνο. Ναι, παρακαλώ. Ναι, ρε, παπά, τι θέλεις τώρα. Εγκριάδα εκεί πάνω. Σκουλίσου μες τα ρούχα και βάλεις καμιά πουγιό. Παπά, είμαι πολύ διευθύνια. Πελάνα. Τι θα σε κάνουμε τώρα εσένα, παπά. Άλλος, παιδιά μου, άλλος, τελειώνεται. Μάνα μου, πόσος να έχει χρήσει το πλάσμα? Εγώ 5 γέννες που έκανα. Πάντως δεν το εμπίστευκα πως ήταν να δουλέψει έτσι η διαφήμιση. Δεν πίστευκες. Πρέπει να κάνουμε άγαλμα του κυρίου Χάμπη. Πιάστηκα. Άντε Μιχάλη, πάμε να πατσίσουμε ένα γυρό τους αρρώστους και να πάμε έσω και με πτώμα. Έλα μα. Ήβρατο. Ακούστε σλόκα. Όχι ρε Μίμη. Βουρητής στο Όχι ρε Άβατο. Μίμη, να χαρείς, κανεί διαφήμιση. Γεμώσαμε ένα αρρώστους, δεν έχουμε τόπο να τους βάλουμε. Καλά, να λογαριάσω τις εγχειρήσεις καλό. 2 χολές προς 250 λίρες. 3 μύτες. Και άμα πάρε να προλάβω να δω ρε. Είμαι σε κλινική και έχεις και ώρες να δω γιατρό. Είναι φάνηκε μου για κανένα σύμβαση. Δεν θα προλάβω. Κανεί ρε με εκείνο το κινητό, ναι πέλανες μα ρε, κλείστε τις ουγιές σου, κλείστε τις ουγιές σου. Κανεί ρε πέλανες μα ρε. Ησυχία ρε παιδιά, ησυχία. Πέλανε με γιοκτό ρε με το κινητό ρε. Κλινική εδώ. Τι γίνεται, πώς είμαστε, πώς είμαστε? Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Α, ωραία. Πώς θα να πάτε παπέ, εσύ μας τα κάμε πάλι. Δεν να κάνουμε, παίζετε όλοι μαζί. Μόλις αδειάσει το μάτιο θα σας βάλουμε, μην ανησυχείτε. Έχει κανένα ψυχολογικό πρόβλημα να το κοιτάξουμε? Ψυχολογικό πρόβλημα? Ναι. Ήρθα για μάθηκα μου κόψε το μου πόη μου. Εντάξει, θα το κοιτάξουμε. Μια νοσοκόμα κύριε, μια νοσοκόμα δεν έχει, πούν. Να έρθετε νοσοκόμα, με να ανησυχείτε. Μαρία, ήβρεσε η Λούγκα? Η μάμα του χαρτομένου της είπε μου έχει 3 ημέρες που λείπουν εκτός. Άφησε το χαρτομένο της τώρα. Εσείς πώς είστε? Πώς να είμαι, άλλα είναι η διαφήμιση, άλλα βρήκαμε εδώ.
Άψω και εξυπηρέτηση και private δωμάτια πούντα. Εντάξει, μόλις αδειάσει θα σας βάλουμε τις μηνύσεις. Είπαμε. Πάντως πρέπει να παραδεχτούμε ότι οι τιμές σας είναι εξαιρετικές. Έτσι τιμές δεν ξαναγίνανε. Βέβαια δεν ξαναγίνανε. Χείριζες σας ή μπορεί να χειρίζει κάποιος με 250 λίρες. Πόσες? 250. 25. Όχι κύριε. 25 λίρες. Δεν κατάλαβα. Το περιοδικό μου το γράφει να Ό,τι γράφει διαφήμιση. τη διαφήμιση. 25 λίρες, κύριε. Όχι, ένα λεπτό, γιατί Μάνα μου, μάνα μου. Ένα λεπτό ρε παιδιά. Κύριοι, πρόκειται περί τυπογραφικού λάθους. Δεν με νοιάζει τυπογραφικό λάθος. Δεν με κόφτει. 25 λίρες, δεν σου διώ τίποτε παραπάνω. Τίποτε. Θα πάθω έφραγμα! Μιχάλη, κι ας το διαφημιστικό τηλέφωνο να τα πιερώσουν τι. Ένα λεπτό να δούμε εμείς τι τους εστήλαμε. Μαρία! Ναι. Πού είναι οι τιμές? Πού τες έβαλα, τες δάμε. Παραγιά μου ένα φλιχτό. Φέρτα. Παραμονή σε δωμάτιον 3-0-0. Τοκετός 35-0-0. Εγχείρηση σκολικοειδίτιδας 25. Ρε Μαρία, τι έκαμε? Τι έκαμε, ό,τι μου έδωσετε εγώ έγραψα. Ό,τι της έδωσαμε. Βρε, δεν έφτασες να έρθεις ρε. Τι έκαμες πάρε, 250 είπαμε σου, 300 είπαμε σου. Ρε μάνα μου, τι έκαμες ρε? Όταν σας τα έστειλε το διαφημιστικό, γιατί δεν τα ελέγξετε, α? Εν τα είδαμε, θεωρούσαμε το σλόγαν, Μιχάλη μου. Και τι θα κάνουμε τώρα, Μιχάλη μου? Ποιος θα πληρώσει τις 7.000, Μιχάλη μου? Εσείς θα τα πληρώσετε που θέλετε και διαφήμιση. Γεια σας. Πώς πάμε? Εσύ ποιος είσαι, ο νευροχειρούργος? Όχι, εγώ με τα νεύρα μου. Η κορούα δική μας. Δική μου. Μάσαλα, περαστικά σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε κύριε Χαμπή, ευχαριστούμε. Έδον και έναν άνθρωπο που λέει ευχαριστώ. Εκτιμά την αξία του Χαμπή. Δεν σας τον άλλο ρε γιατρούτια πως δεν τα ξέρετε που θα τους βάλετε. Βρε και να σας λείψει ο Χαμπής. Λοιπόν κύριοι, οι σημερινές εισπράξεις είναι 5.330 λίρες. Δια 10, Μίμη μου. Βέβαια, τι δια 10? Κάμε το δια 10, Μίμη. Δια 10. Είναι πολύ απλό. Αφαιρούμε το μηδενικό. Τόσο να αφαιρούμε το μηδενικό. 533 λίρες. Γιατί μου να φύγει το μηδενικό? Έτσι μας αρέσκει κύριε Χαμπή, ένε μου τη δουλειά σου. Θα κάνουμε το εθνικό σύστημα υγείας πριν που την κυβέρνηση. Ένα λεπτό, αν είναι έτσι, εγώ δεν πληρώνω τίποτε. Είμαι δημόσιος υπάλληλος. Ένα μήλο την ημέρα. Ένα μήλο την ημέρα. Το γιατρό δεν κάνει πέρα. Έτσι αποφασίσαμε να βγούμε στον αέρα. Πήγαν τα καλύτερα μας χρόνια να σπουδάσουμε να γίνουμε γιατροί. Και μας έχουνε του πλότσου και του μπάτσου στην Κύπρο την αιώνια τη μακαριά γη. Μην τους ακούτε, αυτοί καλά την έχουν. Τα νεύρα μας εμάς και δεν αντέχουν. Ελάτε και ρωτήστε μας να δείτε τι τραβάμε. Εμάς που είμαστε δίπλα τους και τους υπηρετάμε. You gobble gotta.